Συγγνώμη ρε φίλε μου, ξέφυγε. Ποιος είσαι ρε Ηρακλή, ο Μασίσκας? Ποιος μίλησε? Εγώ. Αμάν, σε πέρασε για γάντι. Τρεβάκι μου, αυτό και πολύ καλά είναι. Και ποιος θα πληρώσει τα υπόλοιπα? Η UNICEF. Σεις για το 2. Σεις για το 7. Σεις για μένα. Γιατί να κάνω το που γυρίστηκε ο Ράκος νούμερο 14? Από κάποια ταινία του Ψάλτη έπρεπε να ξεκινήσω. Βρήκα τους χώρους που γυρίστηκε ότι έχουν ενδιαφέρον για το πώς διαμορφώθηκε η σκουριασμένη πόλη που ζούμε. Βέβαια το ζήτησαν θεατές, περιέργως περισσότερο από κάθε άλλη ταινία του Στάθη Ψάλτη. Και τέλος λόγω εντοπιότητας. Πριν πάμε στα μέρη που γυρίστηκε, όπως κάνω συνήθως, να πω από πού εμπνεύστηκε η ταινία. Είναι μια παροδία των ταινιών Rocky με πρωταγωνιστή τον Sylvester Stallone. Το Rocky νούμερο 4 είχε βγει το 1985 και το τι γινόταν στις αίθουσες κινηματογράφου με το ψυχροπολεμικό παραλήρημα ήταν ένα πανηγύρι. Ήταν ταινιάρα και δεν βλέπει ο κόσμος τις ταινίες όπως παλιά. Το ζούσε τότε. Πάμε να δούμε πού γυρίστηκε ο Ράκος νούμερο 14, ο πρώτος Μπουνάκιας, πώς έχουν αλλάξει περιοχές, τι βρήκα και τι δεν βρήκα. Θα ξεκινήσω από την οδό Σάμου. Πάμε να δούμε που δούλευε ο Ηρακλής. Είναι Σάμπου και Ψιλορίτης στο σταθμό Λαρίσης, κοντά στον Άγιο Παύλο. Και είναι στα λιμέρια του ελληνικού κινηματογράφου, γιατί παράλληλοι από τη Σάμπου είναι οι Χίου, οι οποίοι έχουν γυριστεί πάρα πολλές ελληνικές ταινίες, μια και ήταν τα γραφεία της Φίλος Φίλμ εδώ πέρα. Και για παράδειγμα εδώ στην Ψιλορίτη το έχουμε κάνει θέμα. Είναι και το υπογειάκι που... εκεί. Είναι και το υπογειάκι που κρυβόντουσαν ο Μακρικώστας και ο Κοντογιώργης, για να ξεφύγουν από το Μακρικώστα και τον Κοντογιώργη. Κυκλοφορώ και οπλοφορώ, γιατί ποτέ να σ' αποκτήσω δεν μπορώ. Και προφανώς εδώ ήταν το φασουτάδικο του Ηρακλή. Και είναι φοβερό η εγκατάλειψη της περιοχής, πόσο ζωντανή ήταν στη δεκαετία του 80 και πόσο πραγματικά νεκρή είναι τώρα. Δηλαδή υπήρχε ολόκληρο ξενοδοχείο εδώ, το φασουτάδικο, μπαρ στη γωνία και τώρα τίποτα. Και μετά προσπάθησα να βρω και τα μαγαζάκια που πρέπει να ήταν στη γειτονιά, το χασάπικο, το μανάβικο, τα ρούχα Crazy. Όλα έχουν αλλάξει χρήση στην καλύτερη περίπτωση και στη χειρότερη κατεβάσανε ρολά. Αλλά μ' αρέσει να παρεπλανιάμαι στο τίποτα της πόλης καταγράφοντας το τίποτα. Γιατί κάποτε ήτανε κάτι. Ψυχραιμία! Έλα Έλληνες, ψυχραιμία! Θα ήθελα να μάθω ποιος είναι ο μπροστινός και ποιος είναι ο πισινός. Εγώ είμαι ο πισινός. Εσύ είσαι ο πισινός. Ναι. Θα έπρεπε να το είχα καταλάβει με τη μούρη που έχεις. Έχουμε μια προοπτική της Σάμου στο 2451, βλέπουμε το τίποτα με μια πινακίδα που παραπέμπτει κάπου. Έλα κύριε Πισινά, να το πάρεις να φύγουμε. Και στο 2506 τα χέρια του Ηρακλή μετακινούν αυτοκίνητα. 5 μαγαζιά βλέπουμε σε λειτουργία, τώρα όλα είναι άδεια. Έχουμε μια σειρά από πλάνα εδώ στη πλατεία του Αγίου Ανδρέα στα κάτω Πατήσια. Οι δρόμοι δεν είναι κρατικό απόρριτο, είναι Καπετάν Λαχανά και Δημακοπούλου. Σε ευχαριστώ που με έφερες με την αυτοκινητάρα σου. Πρώτη σκηνή πρέπει να είναι εδώ που παρκάρει τα μάξι και φέρονται τα χαρακτηριστικά κάγκελα της πολυκατοικίας από κάτω. Και επειδή είναι λίγο ψηλά πρέπει να είναι τραβηγμένο μάλλον από εδώ. Εγώ πότε θα σε δω? Καψουρλού μου όμορφη. Όποτε θέλεις μανάρι μου. Όποτε θέλεις. Άργης αλλά σε πέτυχα. Και το Παντοπολείο είναι μια χαρά κομμωτήριο. Καλές δουλειές. Μυρτώ! Καλέ, καλέ. Καλημέρα Ηρακλή. Καλημέρα. Τι κάνεις?
Ο πραγματικός έρωτας, η Μυρτώ που υποδίεται η Μαρία Λιμπέρτη, βγαίνει από το ένα της οδού. Στο φόντο βλέπουμε στην ταινία ένα ταχυδρομείο που ήταν εκεί και ήταν εκεί και ένα ουζερί, τώρα τίποτα. Και βλέπουμε στην ταινία και τις κούνιες που δεν υπάρχουν πια, δεν τις φτιάχνουν όπως παλιά. Αν το χέρι σου δεν γίνει σαν του λιμενεργάτη από την αλυσίδα, δεν είναι κούνιες. Τι γίνεται τώρα, δεν υπάρχει το σπίτι. Το σπίτι που έμπαινε μέσα ο ψάλτης δεν υπάρχει, ο Ράκος. Υπάρχει αυτή η πολυκατοικία στη θέση του. Και δεν είναι το ίδιο σπίτι που μπαίνει μέσα. Άλλα κάγκελα έχει στην εξωπόρτα στο εξωτερικό του σπιτιού, άλλη πόρτα διπλή και άλλα κάγκελα στο εσωτερικό του σπιτιού. Καλώς όρισες, Ηρακλή. Καλώς σε βρήκα. Τι έχει, σου συμβαίνει τίποτα? Σε βλέπω ταραγμένο. Όχι, δεν είμαι ταραγμένος. Κουρασμένος είμαι. Αυτό σου άνοιξε κουβέντα για το δεσμό μας? Ναι. Και μου το είπε καθαρά. Δεν τον εγκρίνει γιατί δεν του αρέσει η δουλειά που κάνω. Και πολλές σκηνές έχουν γυριστεί εδώ πέρα, στο εμπορικό κέντρο που βρίσκεται στη ΣΤΟΑ που συνδέει τη Χαρικλάου Τρικούπη με την Ιπποκράτους. Εδώ είναι το γενικό, το συντριβάνι. Είναι και τα χαρακτηριστικά αυτά πλακάκια, ψηφιδωτά. Θα αναγνώριζα το χώρο σίγουρα. Και αναρωτιέμαι πώς καταφέρανε και χώσαν ολόκληρη μηχανή μέσα σε αυτό το ασανσέρ. Και είναι κρίμα, δεν λειτουργεί κανένα για να δούμε αν χωράει μοτοσυκλέτα εδώ πέρα μέσα. Λοιπόν, αυτό λειτουργεί και με το ζόρι χωράει μια μηχανή εδώ πέρα μέσα. Σε παρακαλώ, Ηρακλή, μην του δίνεις σημασία. Με πέρασε για το Μητσοτάκι και με είπε Δρακουμένη. Πού τον βρήκες ρε Μανούλη, στα κατασκευμένα του τελωνίου? Και να, η σκηνή με τον ενοχλητικό τύπο, τη Μυρτώ και τον Ηρακλή είναι ακριβώς εδώ. Μου αρέσει αυτό το εμπορικό κέντρο, έρχομαι για καφέ από τότε που πήγαινα Λύκειο. Κρίμα τα περισσότερα μαγαζιά είναι άδεια. Και αυτό το πλάνο είναι μάλλον για όσους δεν μπαίνουν Αθήνα, αλλά είναι καλό να το έχουμε, να περάσω. Και είναι, ο αγώνας γίνεται στο γήπεδο του Παναθηναϊκού, το κλειστό που βρίσκεται από κάτω από το γήπεδο, γνωστό και ως τάφος του Ινδού. Πιάσαμε τη δουλειά, όλοι ποντάρουνε στο σπήλο. Πολύ ωραία την έστησε στη φάση αφεντικό. Βούβα. Και οι μαφιόζοι που κανονίζουν τον αγώνα πρέπει να κάθονται ακριβώς εδώ. Μια και κινηματογραφόφιλοι και φίλαθλοι παρακολουθούν το κανάλι, δεν ξέρω αν θα βρω άλλη ευκαιρία. Το κλειστό γήπεδο του Παναθηναϊκού πήρε το παρατσούκλι του τάφος του Ινδού από την ομώνυμη ταινία του 1959 του Φριτς Λανγκ. Προφανώς λόγω της στενότητας του χώρου. Και εδώ βλέπουμε την πιο διάσημη σκηνή της ταινίας του 1959, τον χορό του φιδιού από την Ντέμπρα Πέιτστ, από τους πιο ερωτικούς χορούς στην ιστορία του κινηματογράφου. Ακόμα ένα άσχετο, ο τάφος του Ινδού είναι remake γερμανικής ταινίας του 1921 και βλέπουμε εδώ ένα απόσπασμα. Και πάμε στο σταθμολάρι εσείς να δούμε αν έχει μείνει τίποτα. Τη σπανακόπιτα να τη φας τώρα που είναι ζεστή. Ναι, μόλις πιάσω μαλακάσα. Σου έφτιαξα και μουσταλευριά που σου αρέσει. Ρε μαμά, στην Ευρώπη πάω. Δεν πάω εκδρομή να πούμε στα Φάρσαλα. Μάλιστα, το 1986 μπορούσες να πας με το τρένο σε όλη την Ευρώπη και τώρα 2025 δεν ξέρεις αν θα φτάσεις πάρα από τη Λάρισα. Τι μαθαίνει κανείς από τις ταινίες? Δεν έχει μείνει τίποτα στο σταθμό Λάρισα, μόνο τα μάρμαρα. Το κτίριο ανακατασκευάζεται και είναι και αυστηρά φρουρούμενο, οπότε δεν με έπαιρνε να παραβιάσω το απαγορεύεται η είσοδος. Τι δεν βρήκα? Πού μας χαρίζει τον αισθησιακό της χορό η Σία Φαράκη?
Στους τίτλους της ταινίας αναφέρεται ένα ρεστοράν και ένα πιανομπάρ με την ίδια διεύθυνση στο Χαλάνδρι. Μάλιστα το Ερατό λειτουργεί ακόμα, το μόνο κατάστημα από την ταινία του 87 που υπάρχει ακόμα. Αλλά δεν έχει στρογγυλές κολόνες. Πήγα στην άλλη διεύθυνση, πιάνο μπαρ γκαλερί, Αγίου Μελετίου και Καμπάνι. Καμπάνι, άλλος ένας ξεχασμένος δρόμος του κέντρου, με κάτι σπιταρώνες Bauhaus, Art Nouveau και μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα πολυκατοικία μεγαθύριο. I'll be back, θα ξανάρθω. Αλλά το εστιατόριο και η καφετέρια που υπήρχαν εκεί δεν είχαν γνώση για το μπαρ γκαλερί και παλιότερους κατοικούς που ρώτησα, η μνήμη είχε χαθεί. Ωστόσο, πέρα από το τι γράφουν οι τίτλοι, η εξαιρετική εικαστική διακόσμηση στις κολόνες και σημεία του καταστήματος μοιάζουν με το νυχτερινό κέντρο Coronet που υπήρχε κάτω από το King's Palace Hotel Πανεπιστημίου και Κρυεζότου. Σαν σκηνικό είχε χρησιμοποιηθεί και σε πολλές άλλες ελληνικές ταινίες. Εδώ σε μια ταινία του 1960, το μυστικό του Κόκκινου Μανδύα. Και επειδή οι κινηματογραφιστές έχουν λόγους να γυρίζουν στα ίδια μέρη σκηνικά, είμαι 90% σίγουρος ότι ο χορός θυσίας είναι στο Coronet. Τέλος, να ευχαριστήσω τη συνεργάτηδα Queen of 80's Κατερίνα για τις πληροφορίες για την ταινία και την έρευνα, και βάζω μια φωτογραφία της εδώ για να δείτε παλιόπαιδα πως ήταν τα κορίτσια των 80's, και να σας ζητήσω να κάνετε like και subscribe και super thanks για να βοηθήσετε το κανάλι μου να μεγαλώσει. Γεια και χαρά!